Σταμάτα να είσαι σκλάβος του χρήματος και γίνε εσύ το αφεντικό. Καλησπέρα, παιδιά. Είμαι ο Βασίλης. Έχω μια δουλειά, η γυναίκα μου δουλεύει, έχουμε 3 παιδιά και τα βγάζουμε πέρα με αξιοπρέπεια. Βάζουμε και κάτι στην άκρη και επενδύουμε. Όχι με πανικό, με μυαλό και με μέτρο. Δεν μιλάω σε επιχειρηματίες ή trenders. Μιλάω σε κανονικούς ανθρώπους. Σε εργάτες, τεχνίτες, υπάλληλους, γονείς. Σε όσους δουλεύουν πολύ. Όταν είσαι όρθιος 10 ώρες την ημέρα, όταν κουβαλάς, παλεύεις, κουράζεσαι, δεν είναι τεμπελιά που δεν θες δεύτερη δουλειά. Είναι το σώμα σου που μιλάει. Γι' αυτό, φίλε YouTuber, άσε την κάμερά σου, άσε τα σεμινάρια και έλα μια φορά δίπλα μου, μια βάρδια, μια πραγματική ημέρα, να δεις πώς είναι να δουλεύεις με τα χέρια σου. Να πονάς, να υδρώνεις και να σου λένε δούλεψε κι άλλο για να επενδύσεις. Εκεί αλλάζει η κουβέντα. Έχεις κοινό, έχεις φωνή και αντί να την χρησιμοποιείς για να πιέσεις προς τα πάνω, να διεκδικήσεις καλύτερους μισθούς, καλύτερες συνθήκες, πας και ασκείς πίεση στον απλό κόσμο, στους εργάτες, στους υπαλλήλους, σε αυτούς που ήδη δίνουν τα πάντα. Δεν είναι δύναμη αυτό, είναι κατάχρηση επιρροής. Αντί να εμπνέεις, τον κάνεις να νιώθει ενοχές που δεν δουλεύει 18 ώρες την ημέρα. Δεν επενδύουμε για να γίνουμε πλούσιοι. Επενδύουμε για να μπορούμε στα 50 και στα 60 μας να μην παρακαλάμε για κάθε ευρώ. Να έχουμε επιλογές να μην ζούμε με άγχος. Με 200 ευρώ το μήνα στο VUAA από τα 20 σου έως τα 50 σου μαζεύεις περίπου 250.000 ευρώ. Αν δουλεύεις 2 δουλειές, στέρισε τα πάντα και βάζεις 800 ευρώ το μήνα για 20 χρόνια. Φτάνεις περίπου τις 420.000. Άρα αν η τιμή είναι η ζωή σου, τότε η απόδοση δεν αξίζει. Κάποτε άκουγα άλλους ανθρώπους να λένε γύρω μου, κόψε το τσιγάρο, θα πάρεις Φεράρι. Δεν το έκοψα, δεν πήρα Φεράρι. Αλλά ό,τι και αυτοί πήραν και ας μην καπνίζανε ποτέ. Δεν λέω να καπνίζεις, το κάπνισμα κάνει κακό, το ξέρουμε όλοι. Απλώς δείχνω πόσο εύκολα λέγονται τα παραμύθια. Όταν ο στόχος είναι να σε κάνουν να νιώθεις ότι φταίς για όλα. Έχουμε ακούσει και το άλλο παραμύθι να λέγεται ξεκίνησα από το 0 και έγινα εκατομμυριούχος. Όχι, κανένας δεν ξεκίνησε από το απόλυτο 0. Αν έχεις σπίτι, φαγητό, καθαρό νερό, είσαι ήδη στο 1. Και αν όντως ξεκίνησες από το απόλυτο 0, τότε μάλλον ισοπαίδωσες όλες τις άλλες αξίες της ζωής σου για να φτάσεις κάπου μετά από 20 χρόνια. Γιατί το να φτάσεις δεν είναι πάντα το δύσκολο. Το θέμα είναι τι θυσίασες στο δρόμο. Στα 20 και στα 30 σου δεν είσαι μόνο για επένδυση. Είσαι για να ζήσεις, να ερωτευτείς, να γελάσεις, να κάνεις λάθη. Η επένδυση αξίζει μόνο αν δεν ακυρώνεις τη ζωή. Δεν κρίνω όσους κάνουν καριέρα. Τους σέβομαι, έχουν άλλες προτεραιότητες. Εγώ απλά δεν είμαι ένας από αυτούς. Και αυτό εδώ το κανάλι είναι για ανθρώπους σαν εμένα. Που παλεύουνε, που χτίζουν λίγο-λίγο, που δεν παρετούνται. Δεν έχω πρόβλημα με αυτούς που σπούδασαν και ανέβηκαν. Τους σέβομαι, χρειαζόμαστε και εκείνους. Αλλά χωρίς εμάς, τον εργάτη, τον τεχνίτη, αυτόν που σηκώνει το βάρος, δεν θα μπορούσαν να σταθούν εκεί που είναι τώρα. Δεν φτάνει μόνο το μυαλό, θέλει και πλάτη. Και η πλάτη δεν γίνεται να δουλεύει 18 ώρες. Όλοι χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον. Αν εσύ και ο άνθρωπός σου δεν έχετε πίσω σας μια περιουσία, ένα έτοιμο σπίτι, τότε τώρα που είναι νωρίς, είναι η στιγμή να χτίσετε κάτι δικό σας. Όχι για να γίνετε πλούσιοι, αλλά για να είστε καλά μετά τα 50. Και να μην περιμένετε από μια πετσοκομμένη σύνταξη που δεν θα φτάνει ούτε για τα βασικά. Το χτίζεις τώρα για να μην χαθείς μετά. Δεν σου υπόσχομαι πλούτο, σου υπόσχομαι αλήθεια. Το χρήμα δεν κοιμάται, αλλά ούτε κι εμείς.